Αγαπητοί μου αδελφοί, έχουμε την τιμή και προσκαλέσαμε ανθρώπους από την Κύπρο, τον πρόεδρο της Τριμηθούντας, τον κύριο Σπυρίδωνα Χατζιαντονίου, και μας τίμησε με την παρουσία του εδώ στην ενορία μας προς μια προσπάθεια αδελφοποίησης της κοινότητας Λοφίσκου με την κοινότητα της Τριμουσιάς. Τριμηθούντας το λέμε. Λοιπόν, για να ανταλλάξουμε απόψεις για το θέμα της προσφυγιάς. Όπως το χωριό αυτό έζησε την προσφυγιά, αφού ξέρουμε ότι οι περισσότεροι ήρθαν από την Ανατολική Θράκη και τον Πόντο, έτσι και είναι πιο πρόσφατοι πρόσφυγες οι άνθρωποι της Τριμηθουσιάς. Μόλις 49 χρόνια είναι πρόσφυγες, ενώ οι παππούδες είναι πάνω από 120 χρόνια. Έζησαν στο πετσί τους τον πόλεμο, τις ειρήνες, τον δρόμο και την εισβολή των Τούρκων στο μαρτυρικό νησί της Κύπρου. Και ομόφωνα το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο αποφάσισε, έμεινε από εισήγηση του Προέδρου, να τιμήσουμε την παρουσία του Προέδρου με μία εικόνα ευλογία και ένα ψαλτήρι, ερμηνεία Τρεμπέλα, να την έχει μαζί του και να τον ευλογεί και να δίνει το έργο του εκεί στην μαρτυρική Κύπρο. Έλατε κύριε Χατζιαντονίου. Αυτή η εικόνα είναι εκ του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου Ιησούς Χριστός και μετάφραση το ψαλτήρι. Θέλω να πεις δύο λόγια προς τον πύμνιο του Λοφίσκου. Έλα, θα της δώσω μικρόφωνο τώρα εκεί. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον Πάτερ Κουλέα για την πρόσκληση να έρθουμε εδώ στο χωριό σας, και θα ήταν τιμή και χαρά μας να προχωρήσουμε στην αδελφοποίηση των δύο κοινοτήτων. Γιατί εσείς ζήσατε την προσφυγιά πριν 100 χρόνια, εμείς τη ζήσαμε 50 χρόνια τώρα, τα ζήσαμε όλα, τα είδαμε όλα. Καταστροφή, βιασμούς, εκδιώξεις, αγνοούμενους, οι οποίοι είναι το ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί σε μια οικογένεια, διότι ο θάνατος το αποδέχεσαι. Των αγνοούμενων όμως έχουν φύγει πολλοί γονείς, αδελφοί, πατεράδες με τον καημό της επιστροφής των παιδιών τους. Παρόλες τις άοκνες προσπάθειες που καταβάλουμε, δυστυχώς δεν καρποφορούν. Ξέρουν που είναι οι Τούρκοι, ξέρουν που τους έχουν πεταμένους και εν τούτης επιμένουν να μην δίδουν σημεία ζωής. Αυτό είναι το πιο μεγάλο βάσανο, γιατί τα υλικά αγαθά αποκτώνται. Η ζωή, η ψυχή όμως δύσκολη. Σας ευχαριστώ πολύ και ελπίζω και εγώ με τη σειρά μου να σας φιλοξενήσω στο μέρος που μένω, στην Λάρνακα, και ελπίζω μέχρι να έρθουμε να σας φιλοξενήσουμε. Το χωριό μου είναι το χωριό του Αγίου Σπυρίδωνα, ο οποίος είναι τώρα στην Κέρκυρα. Ευτυχώς που το φύγανε και πήραν το σώμα του εκεί. Τιμητικός φέρω και εγώ το όνομά του. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι ό,τι καλύτερο σε όλους σας. Ελάτε για λίγο. Ελάτε για λίγο.